Εγώ τώρα αν δεν πάω στο βουνό είναι σαν να είμαι πεθαμένος. Δεν μπορώ. Με όλα μου τα 92 μου χρόνια, κάθε μέρα ξεκινώ το πρωί, κάνω κάνα 2-3 ώρες, έρχομαι, κάθομαι, το απόγευμα 5 η ώρα πάλι είμαι στο πόδι. Κατοικώ στο Παλαιόκαστρο από το 1982 περίπου. Είμαι γαμπρός του Βαγγέλη Βαρδαλή, του μεγάλου αυτού εθελοντή του Πρασίνου, και είμαστε εκτός από συγγενείς, είμαστε και φίλοι, γιατί ο άνθρωπος είναι εξαιρετικός από πάση πλευράς. Έχει δημιουργήσει από μόνος του ένα τεράστιο δάσος στο Παλαιόκαστρο και είναι δημιούργημα, θα έλεγα, κατά 90% δικό του. Είχα τελειώσει τη δουλειακή μου συνταξιούχος και ασχολήθηκα με τον Σύλλογο Πρασίνου. Μια μέρα ο αντιδήμαρχος λέει, εδώ θέλω να βάλουμε κάπου ηλίες, πού υπάρχει μέρος. Εδώ μπρος στο σπίτι μου, λέω, υπάρχει ένα ωραίο μέρος, γιατί τότε εδώ είχαν βάλει τα δέντρα τα παλιά, το δάσος, και εδώ είχαν αφήσει αυτό εδώ, από το Χρυσικό προς τα εδώ, από το κέντρο μέχρι εδώ, για να περνάνε τα ζώα να πηγαίνουν πάνω στο βουνό, σαν διάδρομος. Και ήταν, αλλά τον καιρό εκείνο είχαν τελειώσει. Πρόβατα κατσίκια δεν υπήρχαν. Και ήρθε το είδα, το μέρος, λέει, είναι πολύ κατάλληλο. Και έρχεται ο δήμαρχος, αμέσως δίνει διαταγή και φέρνει και κάνουν τρύπες. Μαζευόμαστε κάμποσοι τότε που ήμασταν ακόμη νέοι και κάτσαμε και βάλαμε τα πρώτα δέντρα εδώ τις ελιές. Αφού τα βάλαμε, αμέσως τώρα αυτά θέλουν νερό. Αναγκάστηκα εγώ και ένας δίπλα γείτονας, αυτός πότιζε με τα δικά του λάστιχα και εγώ πότιζα με τα δικά μου. Και το αποτέλεσμα ήταν να τα σώσουμε την πρώτη χρονιά. Ύστερα είδε ο αντιδήμαρχος ότι δεν μπορεί να ποτίζει ένας ιδιώτης πάντα. Και ούτε ζητήσαμε εμείς χρήματα για αυτό που καταναλώσαμε το νερό. Το κάναμε θελοντικά. Λοιπόν, έρχεται και μας δίνει μια παροχή εδώ και γεμίζει ο Δήμος τα πρώτα λάστιχα. Άρχισα εγώ να ανησυχώ. Δεν φτάνει αυτό, δεν με έφτανε. Αυτό ήταν τελειωμένη δουλειά. Και άρχισα και ξεκίνησα προς το βουνό. Το άλλο, το υπόλοιπο. Εγώ όταν ερχόμουν και πήγαινα στην πόλη, έβλεπα όταν κάναν το ίδιο δεξαμηνή και ρίξαν τα χώματα και κάναν ένα γκρεμό μεγάλο. Ήταν μια άσχημη κατάσταση. Δεν το σήκωνε όπως είναι τα λατομεία όταν τελειώσουν και τα αφήνουν και είναι μέσα στην ασχημιά. Λοιπόν, λέω αυτό το μέρος εγώ θα το βάλω δέντρα. Μέσα μου είπα. Και έρχομαι μετά, πιάνει ο χειμώνας. Μέσα στο χειμώνα χιόνιζε, έβρεχε, ο ντυμένος καλά, έκανα συνέχεια τρύπες. Να ετοίμαζα μέρος. Και το αποτέλεσμα είναι όταν είδε ο Δήμος ότι εγώ έχω ετοιμάσει ένα μέρος 100-200 δέντρα, αναγκάστηκε να λάβει μέτρα και με έφερνε δέντρα. Και εγώ συνέχιζα και έβαλα. Τελείωνα ένα μέρος, πήγαινα πιο εκεί. Και έφτασα, ας πούμε, όσο είναι αυτό εδώ, άλλα διπλά-τριπλά, ανοίχτηκα προς το βουνό. Το 1982 που ήρθα εγώ και κατοικώ εδώ στο Παλαιόκαστρο, το μέρος ήταν ερημικό. Υπήρχε ένα δάσος στο βάθος, αλλά εδώ όπως βλέπουμε πίσω μας δεν υπήρχε τίποτα. Ήτανε γαϊδουράγκαθα και τίποτα περισσότερο. Με την πάροδο του χρόνου και με την εθελοντική του και καθημερινή ασχολία με το δάσος, φύτεψε το δάσος αυτό με τη βοήθεια κάποιων τοπικών παραγόντων, σχολείων κτλ. Πριν από δεκαετίες, και καθημερινά από τη δεκαετία του 80 μέχρι και σήμερα
φροντίζει το δάσος αυτό με δικά του έξοδα. Αγόρασε λάστιχα, αγόρασε διάφορα πράγματα και ασχολείται νυχθημερών με το δάσος αυτό. Εμφανίζεται ένας γείτονας, συνταξιούχος παλιός ιδιοκτήτης γειτονικού οικοπαίδου και σπιτιού και αρχίζει να περιποιείται με φοβερό πάθος, με φοβερή μανία παρά την ηλικία του. Συνεχίζει να φυτεύει, συνεχίζει να ποτίζει, πληρώνει απίστευτα λεφτά για δεντρίλια, για λιπάσματα, για σωληνώσεις, για εξαρτήματα. Κυκλοφορεί μέσα στο δάσος που έχει απλωμένες εκατοντάδες μέτρα σωληνώσεις με σταλάκτες κλπ. Και ποτίζει, περιποιείται, και όλη αυτή η περιοχή που θα μπορούσε να είναι κρανίου τόπος, με την προσπάθεια και της γειτονιάς αλλά κυρίως αυτινού, είναι ένα απίστευτα πυκνό πάρκο, απίστευτα πυκνό. Εγώ όμως συνέχισα να ξοδεύω χρήματα γιατί μ' άρεσε και γιατί αγαπούσα το πράσινο. Με όλα την κρίνια που είχα και λίγο από την κυρία μου. Και ήμασταν χρόνια παντρεμένοι, σου λέει αφού το αγαπάει, άστο να το κάνει. Και συνέχιζα. Και συνεχίζω τώρα, τόσα χρόνια, μέχρι τώρα συνέχεια βάζω, ξεραίνονται, κλαδεύω, μόνος μου τα κλαδεύω, μόνος μου τα κατεβάζω στο βουνό. Εγώ βέβαια δεν ήξερα τώρα τι σηκώνει αυτό το μέρος. Είχαμε ένα δασάρχη, ο οποίος αυτός τότε ήταν πολύ δραστήριος, ήταν μαζί μου δηλαδή. Όταν τον έλεγα ότι εγώ θέλω 100 δέντρα, με έκοβε χαρτί, με έδινε ένα χαρτί από το Δήμο και πήγαινα στο Λαγκαδά και έπαιρνα με ό,τι μέσω έβρισκα. Και πάντα ζητούσαμε δέντρα που μας έλεγε ο δασάρχης. Δεν έκανα εγώ το κεφαλιού μου. Και το αποτέλεσμα ήταν ότι είχε αποτέλεσμα ότι βάζαμε, παραμένανε και ζουνε. Και ως τώρα και θα ζήσουν για πολλά χρόνια, για πολλές γενιές. Πριν 10 χρόνια ερχόμουν εδώ πέρα περίπατο στο δάσος, γιατί μου άρεσε το δάσος, και έβλεπε κάποιον εδώ πέρα συνέχεια να σκάβει, να φυτεύει, καθημερινά σχεδόν ερχόμουν. Μια μέρα πέρασα από κοντά του να το ρωτήσω τι κάνει. Και μου λέει, έλα ρε πατριώτη να βοηθήσει, μου λέει. Έρχομαι, ευχαρίστως. Και πήγα εγώ και τον βοήθησα. Αυτά εδώ όλα που βλέπουμε δεν υπήρχαν, ήταν όλα γυμνά ήταν. Έχει τόσο αλλάξει αυτός ο άνθρωπος, αυτό το περιβάλλον, που εγώ τον παρουσιάζω σαν ήρωα. Κανένας δεν μπορούσε να κάνει αυτό το έργο που έκανε ο Βαγγέλης. Το έκανε με τέτοια ευχαρίστηση και με τόσο επιμονή που βλέπουμε αυτό το όμορφο δάσος. Έχει αλλάξει η νοοτροπία του κόσμου. Εγώ βρίσκομαι συνεχώς μέσα στο δάσος. Κάθομαι τώρα και κάθομαι εδώ κάτι κάνω. Και τους βλέπεις τώρα οι νεότεροι. Περνάνε και κάνουν τη βόλτα στο βουνό, το χαίρονται το βουνό και όχι να σκύψουν να κάνουν δουλειά, να πούν μια καλημέρα. Ναι, μια καλημέρα δεν μου λένε. Και απορώ γιατί αυτός ο κόσμος έχει αλλάξει τόσο πολύ. Ο άνθρωπος ο οποίος έρχεται σε επαφή με τη φύση, το άμεσο αποτέλεσμα είναι ότι χαλαρώνει ψυχικά. Αισθάνεται ευτυχισμένος, ευχαριστημένος, του φεύγουν πάρα πολλά πράγματα. Είναι πάρα πολύ καλό ψυχοθεραπευτικά. Εγώ με αυτή τη φύση, τι να σου πω, μπορώ να σου πω, αυτή με έχει δώσει ζωή. Έχω πάθει δύο κακά πράγματα. Μια δόση χάσαμε ένα παιδί της κόρης μου, 32 χρονών. Με αυτό και με όλα έπρεπε να φεύγω από το σπίτι για να μπορώ να σταθώ στα πόδια. Και πράγματι αυτό που μέσω μπορώ να πω ότι αν ζω σήμερα οφείλεται στη φύση μέσα στο δάσος. Γιατί πηγαίνοντας εκεί δουλεύοντας ξεχνάς ερήμεις και έρχοντας στο σπίτι κλαις.
κόρη μου κάθεται στο Πανόραμα και ο γιος της πήγαινε το Αμερικάνικο κολέγιο. Και μια μέρα μου λέει ο ανιψιός μου, λέει, έχουμε μια μέρα του χρόνου, κάνουμε εκδρομή στα δέντρα. Πηγαίνουμε και φυτεύουμε δέντρα, λέει, στο δάσος. Λέω, άλλο είναι ευκαιρία. Πες την κυρία σου, λέω, αν θέλουνε, εγώ εδώ έχω ένα μέρος. Ένα μέρος που είναι έτοιμο και αν θέλουν να έρθετε φέτος εδώ να βάλετε δέντρα. Και ήρθανε λοιπόν και βάλαμε τουλάχιστον 200 δέντρα. Στην αρχή βοηθήσαν αρκετοί, αλλά μετά τον αφήσαν μόνο του. Έχει απλώσει 2.000 μέτρα λάστιχο να ποντίσει τα δέντρα που φύτευε. Για να γίνουν αυτά τα δέντρα, στην αρχή έπρεπε να υπάρχει κάποια περιποίηση. Πήρε από την ίδρυυση, τον δώσανε νερό, άπλωσε τα λάστιχα, έρχονταν καθημερινά, πότιζε εδώ πέρα και το χαίρεται τώρα ο ίδιος και όχι μόνο ο ίδιος και όποιος έρχεται εδώ πέρα κάνει τον περίπατό του, το απολαμβάνει. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ποτέ ότι τα δέντρα απορροφάνε το διοξείδιο του άνθρακος και εκπέμπουν οξυγόνο. Κάθε δέντρο που βάζουμε είναι ένας πνεύμονας ζωής. Και ο πνεύμονας ζωής συμβάλλει στην καλύτερη υγεία όλων των ανθρώπων, και τοπικά και σε μεγαλύτερο επίπεδο. Το γεγονός ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος έχει γίνει 92 χρονών, έχει εξαιρετική ποιότητα ζωής, δεν έχει καμία ασθένεια και συνεχίζει ακόμα και σήμερα να φυτεύει, να ασχολείται, να ποτίζει και να σκάβει αυτό το δημιούργημά του, είναι το καλύτερο παράδειγμα για όλους τους ανθρώπους το τι μπορεί να προσφέρει ο εθελοντισμός, κυρίως όσον αφορά στην αναβάθμιση του περιβάλλοντος. Και ακόμη συνεχίζει σε τέτοια ηλικία, ακόμη πάει και φυτεύει. Συνέχεια πάνω ανοίγει λάκκους, βάζει δέντρα καινούργια όπου έχουν ξεραθεί, βάζει τα καινούργια δέντρα και συνεχίζει το έργο του. Και το θαυμάζουμε σε τέτοια ηλικία που μπορεί και κάνει τέτοια δουλειά. Κανείς δεν μπορούσε να την κάνει. Εγώ τουλάχιστον το βλέπω και το θαυμάζω. Δεν θα μπορούσα να κάνω τέτοια δουλειά που κάνει ο Ευαγγέλης. Και γι' αυτό τον δίνω πάρα πολλά συγχαρητήρια και οφείλω οι γείτονες εδώ πέρα στη δουλειά που έχει κάνει ο Ευαγγέλης. Το συγκεκριμένο δάσος το οποίο υπάρχει σήμερα και είναι αριθμία χιλιάδες δέντρα, για την περιοχή του Πολεοκάστρου είναι ένα πολύ μεγάλο δώρο, τεράστιο δώρο, αλλά δυστυχώς στην Ελλάδα δεν έχουμε την παιδεία να εκτιμήσουμε ορισμένα πράγματα, όπως είναι η προσφορά για το δημόσιο και όχι το ατομικό. Αυτό το δάσος λοιπόν, από τη στιγμή που έγινε, και δεν γίνεται το δάσος σε ένα και 2 χρόνια, θέλει πολλά χρόνια φροντίδα, έχει αλλάξει πάρα πολλά πράγματα στην περιοχή του Παλαιοκάστρου. Να πω πρόσφατο παράδειγμα, δεν πω παλιά, φέτος, στη μια μεγάλη νεροποντή που έπεσε στο Παλαιόκαστρο και στο Ρεόκαστρο γενικά, πέσανε μέσα σε κάποιες ώρες 100 τόνοι νερού σε 2-3 ώρες. Δεν είχαμε καμία πλημμύρα στο Παλαιόκαστρο. Τίποτα. Διότι το δάσος αυτό συγκρατεί τα νερά, τα όμβρια. 30 χρόνια πίσω, σε μικρότερη πλημμύρα που δεν υπήρχε το δάσος αυτό, ίσως και 40, δεν θυμάμαι μικρή ημερομηνία, γέμισε όλο το Παλαιόκαστρο από ξύλα, από πέτρες, φερτές ύλες κτλ. Το δε δικό μας σπίτι καταστράφηκε ολοσχερός όλος ο κήπος γιατί μπήκε το νερό μέσα. Πιάνει μία βροχή τόσο πολύ δυνατή που όλα τα νερά από το πάνω του Ρεοκάστρου, όλο εκείνο το νερό ήρθε στην Αγία Παρασκευή. Έφερε τόσο μεγάλο ποτάμι που έμασε όλα τα γελάδια και όλα τα πρόβατα του βουνού και τα έφερε στον κάμπο. Τόσο μεγάλο. Η εκκλησίτσα ήταν μικρή, ήταν κοντά στο ποτάμι, την πήρε και την εκκλησία, την γκρέμισε και την εικόνα τη βρήκαν μετά 2-3 χρόνια οργώντας οι άνθρωποι μέσα
μέσα στο χώμα. Λοιπόν, γιατί ήταν γύμνο. Από πότε έγινε το πρώτο δάσος, μειώθηκε. Και τώρα όταν συμπληρώσουμε εμείς όλα αυτά εδώ, τώρα δεν έχουμε πλημμύρες. Δεν πλημμυρίζει, γιατί σταματάει το νερό στο δέντρο. Έχει αλλάξει το μικροκλίμα της περιοχής. Έχουμε δροσερότερα καλοκαίρια και υπιότερους χειμώνες. Έχουν έρθει πάρα πολλά πουλιά που δεν υπήρχαν παλιά. Παλιά εμείς δεν είχαμε ειδόνια. Τώρα έχουμε πάμπολα ειδόνια. Απρίλιο και Μάιο γίνεται ένας χαμός όλη τη νύχτα από τα ειδόνια. Αυτό οφείλεται στο δάσος. Να πούμε και το γεγονός ότι είναι πάρα πολύ ευχάριστο για έναν άνθρωπο ο οποίος όταν ξεκινάει μία προσπάθεια, όπως παραδείγματος χάρη να φυτέψει κάποια δέντρα, να δει τον κόπο του σε αυτή τη ζωή να αναπτύσσεται και να μεγαλώνει στο τελικό επίπεδο, θα έλεγα, γιατί τα δέντρα έχουν φτάσει πια μετά από 30-40 χρόνια, με έχουν μεγαλώσει, και να το δει εν ζωή. Είναι πάρα πολύ σημαντικό γι' αυτόν. Είναι μια ικανοποίηση τεράστια. Παράδειγμα για έμπνευση για νεότερους, να φυτεύουμε δέντρα, να αγαπάμε το δάσος, να μην το καταστρέφουμε. Όπως είπε ένας φίλος μας εδώ, Γεωπόνος, σκέψου παγκόσμια και δράσε τοπικά. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι αν κάθε άνθρωπος σε κάθε γωνιά της γης κάνει μια μικρή αναδάσωση, και αυτό το κάνουν στην ευρεία κλίμακα του όρου, θα αλλάξει όλος ο πλανήτης. Όχι μόνο μια περιοχή όπως είμαστε εδώ εμείς, αλλά σε παγκόσμια κλίμακα. Αυτό που εύχομαι και ελπίζω, να υπάρχουν συνεχιστές και αρρωγοί σε αυτή την ανιδιοτελή προσπάθεια του ανθρώπου αυτού, ο οποίος εξιδίων όχι μόνο δεν κέρδισε τίποτα, αλλά έβαλε από την τσέπη του για να γίνει αυτή η ομορφιά, αυτός ο παράδεισος. Μακάρι να υπάρχουν συνεχιστές, και ευτυχώς υπάρχουν κάποιοι συνεχιστές σήμερα, που ξεκίνησαν δειλά-δειλά, αν και είναι νέοι κάτοικοι του Παλαιοκάστρου, αλλά βλέποντας τον άνθρωπο αυτό ως παράδειγμα, πήγαν δίπλα του, γνωριστήκανε, είχαν την ευαισθησία απέναντι στο πράσινο και στο δάσος και μαζί του κάνανε μια μικρή ομάδα από νέους ανθρώπους που συνεχίζουν το δικό του έργο. Ευχής είναι, όσο τουλάχιστον είμαστε εμείς εν ζωή, ο πεθερός μου και εγώ που όσο είμαστε, να βοηθάμε όσο μπορούμε, αλλά να ευαισθητοποιήσουμε τα νέα παιδιά, τις νέες γενναίες που έρχονται μετά από μας, να κάνουν ό,τι μπορούν να προστατέψουν αυτό που βρήκαν και αν είναι δυνατόν να το μεγαλώσουν, να το αναπτύξουν και μακάρι να το φτάσουν το δάσος από το Παλαιόκαστρο μέχρι την Νεοχωρούδα. Χρειάζεται μια μικρή βοήθεια από τους τοπικούς φορείς, από το Δήμο, από το Δασαρχείο. Μια μικρή βοήθεια χρειάζεται και εθελοντές θα βρεθούν. Πιστεύω ότι υπάρχουν άνθρωποι που αγαπάνε το πράσινο, που θέλουν να προσφέρουν στην κοινωνία, που θέλουν να προσφέρουν στην αναβάθμιση της ποιότητας ζωής, της δικής τους ζωής, γιατί εδώ ζουν, εδώ υπάρχουν, εδώ είναι τα παιδιά τους, εδώ είναι η οικογένειά τους και εδώ θα είναι τα παιδιά τους όταν θα φύγουν αυτοί, όταν θα φύγουμε εμείς. Θα έρθουν άλλες γενιές. Μακάρι οι νέες γενιές που θα έρθουν να είναι καλύτερες από εμάς, αλλά χρειάζονται να τους δώσουμε την όθηση, το κίνητρο για να ακολουθήσουν το παράδειγμα κάποιων αξιόλογων και αξιοθαύμαστων ανθρώπων όπως ήταν και είναι ο Βαγγέλης Ευαρδαλής και έχω την χαρά να τον έχω πεθερό μου. Αν είχε κάθε γειτονιά έναν Βαγγέλη, θα είμαστε ζούγκλα. Λόγω των 92 χρονών, πρωί βράδυ βρίσκομαι μέσα στο δάσος. Ώσπου καμιά μέρα αν μείνω, εκεί να μείνω, για να μην μείνω στο κρεβάτι.